Πάμε παιδιά, παγκόσμια πρώτη, το BMW θα κουνηθεί. Θα κουνηθεί μόνο του, όχι με σπρώξιμο, έτσι. Και σιγά σιγά δεν θα πάει πίσω. Βλέπουμε τον Κακομοίρη. Τι? Σκέφτεσαι το εξατμίσεις από κάτω. Βασικά, εκεί όπως είναι τραγμένο Ποιος χειρότερο, εξατμίσεις να από κάτω? Αφού είναι δεμένος το εξατμίσεις. Κουνήθηκε ελαφρώς, ναι, το νιώσαμε. Πού πας ρε μαλάκα? Ακόμα δεν έφτιαξε να με πατήσει. Κάτω πώς θα το κάνει.